ο απέραντος ουρανός, ο ατέρμονας ορίζοντας, το ανελαίητο φως. Δεν αφήνουν γωνιά να κουμπίσεις τη σκέψη σου, να ονειρευτείς, να ταξιδέψεις. Μια πλαγιά φορτωμένη οδύνη, εξαθλίωση, αγριότητα και ντροπή. Μια ματωμένη χαρακιά στο πρόσωπο του κόσμου. Απρόσωπο χάος, που μέσα του αναδύεται ατόφιο εκείνο το γνώριμο συναίσθημα της αμετάκλητης απώλειας, της ανέλπιδης απελπισίας. Είναι όμως προνόμιο της Παραγκούπολης να αισιοδοξεί αμετάκλητα, να εξανθρωπίζει μέσα στην απανθρωπιά της τα αντίθετα που αλληλοπροσδιορίζονται. Η τρυφεράδα του δειλινού, η ευωδιά του βρεγμένου χώματος περνούν απευθεία, χωρίς ενδιάμεσες διαδικασίες, μέχρι τα ριζά της ύπαρξής μας. Για τα παιδιά μας, τα παιδιά του Σαμάριταν, κάθε πρωινό που ανοίγουν τα μάτια τους είναι μια νίκη στη μάχη για τη ζωή. Κάθε απόγευμα μια νοσταλγία. Κάθε νύχτα ένα μεγάλο μυστήριο. Τραγουδούν και μπαίνουν τόσο φυσιολογικά και αυτονόητα στο θαυμαστό κόσμο των συναισθημάτων, του ονείρου και της φαντασίας, της επιθυμίας και της λαχτάρας, προσδιορίζοντας μια συνεχώς καινούρια σχέση με ανθρώπους και με πράγματα. Για αυτά τα τρυφερά λουλούδια που μοιραία θα περάσουν τη σύντομη ζωή τους στις φρικτές ανανήλια μπουντρούμια Παραγκουπόλης, χωρίς φως και αέρα, χωρίς ορίζοντα, αυτός ο ρυπαρός τρισάθλιος τόπος, η μπόχα των απορριμμάτων, της αρρώστιας, της αποσύνθεσης και του θανάτου, εναποθέτουν σε κάθε ίνα του κορμιού τους τη θέληση για ζωή. Εναποθέτουν την εντολή και την απέτηση, ό,τι και αν γίνει, να παραμείνουν παιδιά αυτού του τόπου και της ιστορίας του, να παραμείνουν πρώτα απ' όλα άνθρωποι. Τα συναισθήματα που βιώνουμε είναι να αμφιβάλλεις αν τα άστρα είναι φωτεινά, να αμφιβάλλεις αν ο ήλιος κινείται, να αμφιβάλλεις αν υπάρχει αλήθεια ή ψέμα, μα ποτέ μην αμφιβάλλεις για τη δύναμη της αγάπης και της ελπίδας.